Απόψε θα διαρρήξουμε την Καλερί Λεκό. Στόχος μας, η προτομή της θεάς υγείας. Το σχέδιο είναι απλό. Έχουμε μία ώρα στη διάθεσή μας μέχρι να γυρίσει ο security guard. Μπαίνουμε στο security room. Σβήνουμε τις κάμερες. Μπαίνουμε στην έκθεση. Η έκθεση είναι παγιδευμένη από ένα σύστημα laser. Τα απενεργοποιούμε. Φτάνουμε στην προτομή, την παίρνουμε και βγαίνουμε έξω. Ο εξοπλισμός μας είναι ο ασύρματος. Με αυτό θα επικοινωνούμε μεταξύ μας. Ομάδα λαμβάνει, over and out. Φακός. UV light. Μικρότερης ενέργειας φως, με το οποίο θα δούμε πράγματα που δεν φαίνονται με γυμνό μάτι. Υπερμεγενθυντικός φακός. Και με αυτόν θα δούμε πράγματα που δεν φαίνονται με γυμνό μάτι. Ηλεκτρικό κατσαβίδι. Κόφτης. Lockpick. Για να παραβιάσουμε κλειδαριές. Κινητό. Με ενδοσκόπιο. Καπνομηχανή. Καλή επιτυχία.